υπόγειο του σπιτιού του μαέστρου τους, κατέληξαν να πέσουν στην Βουλή. Μέσα στο κοινοβούλιο, έτσι. Πάμε να το δούμε. Βρισκόμαστε στο υπόγειο του σπιτιού σας. Πείτε μας ακριβώς τι συμβαίνει εδώ. Εδώ έχουμε μια μεγάλη παρέα από παιδιά που μαζεύεται και κάνει μουσική. Ο βασικός σκοπός αυτή τη στιγμή είναι να μπορέσει να έρθουν σε επαφή πολλά παιδιά με τη μουσική. Έχουμε συνεργαστεί σε ένα πρόγραμμα με ηλεκτροαμερικάνικη μουσική με τη σοπράνο την Ελπινίκη της Ζερβού. Έχουμε συνεργαστεί και με την Έλλη την Πασπαλά. Βρέθηκε σε μια συναυλία και η Μαρία Φαραντούρη, όπου είπε ένα τραγούδι μαζί μας. Φτάσατε να παίζετε στη Βουλή. Ναι, ήταν μια τιμητική πρόσκληση αυτή και πολύ την απολαύσαμε. Ματέο, πόσο χρονών είσαι? 13. Και πόσα χρόνια παίζεις στην ορχήστρα? 4. Μ' αρέσει πάρα πολύ να παίζω μουσική και με εμπνέει. Είχες την ευκαιρία να παίξεις στη Βουλή. Ναι, ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και πραγματικά εύχομαι στο μέλλον να μπορούμε να έχουμε κι άλλες τέτοιες ευκαιρίες. Είμαι σίγουρος ότι τους άρεσε η συναυλία γιατί τους είδαμε πως ήταν πολύ ευχαριστημένοι και πολλοί μας είπαν και συγχαρητήρια. Είναι πάρα πολλές οι αγωνίες μου. Είναι για το μέλλον, για το τώρα, για το τι θα κάνω όταν μεγαλώσω, πώς θα είναι ο κόσμος όταν μεγαλώσω. Ένα μήνυμα που θα ήθελες να περάσεις στους βουλευτές, ποιο θα ήταν? Ότι μέσα σε αυτό το χώρο δεν χρειάζεται μόνο να υπάρχουν λογομαχίες, να υπάρχουν όλες αυτές τις φωνές και όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν εκεί μέσα, αλλά μπορούν να γίνουν και πιο ευχάριστα γεγονότα. Δεν είναι τα πάντα γύρω από πολιτικούς και από όλα αυτά, είναι και γύρω από την διασκέδαση τη δικιά μας, την ψυχική. Βλέπω ότι έχει και πετάλια κάτω, δεν το ήξερα ότι η άρπα έχει πετάλια. Είναι τα ημιτόνια, διέσεις και αναιρέσεις και έτσι αλλοιώνεις την χρειά της κάθε νότας. Οι γείτονες. Κοιτάξτε, δεν είμαστε στο υπόγειο κατά τύχη, αλλά δεν έχουμε ακούσει τίποτα ακόμα. Αλλά δεν έχουμε δει και κόσμο απ' έξω να ακούει, αυτό περιμένουμε. Μια πόλη σαν κι αυτή πεθαίνει, ζει κι αλλάζει μαγεμένη. Και από το υπόγειο για την πρωινή ενημέρωση Α